Γεια σας παιδιά, καλημέρα, XD εδώ. Σήμερα θα σας δείξω 4 εφαρμογές για φάρσες. Μπορείτε να κατεβάσετε και στο δικό σας τηλέφωνο Android από το Play Store εδώ ή από το Aptoid. Η πρώτη εφαρμογή είναι μια ισπανική, αν και μπορείτε να κατεβάσετε μια παρόμοια τέτοια με την κουρευτική μηχανή και να πάτε στο κεφάλι του φίλου σας, να πατήσετε το κουμπί εδώ. Ακούστε. Και αυτός ο θόρυβος θα βγει από το τηλέφωνο, αλλά μόλις γυρίσουν οι φίλοι σας, θα βγάλετε μια κανονική κουρευτική μηχανή και να τους τη δείξετε και να δείτε την αντίδρασή τους. Η επόμενη εφαρμογή είναι το Voice Changer. Για να μπούμε λίγο να τη δούμε. Ωραία. Εδώ πέρα μπορείς να ηχογραφήσεις έναν ήχο που θέλεις και να το αλλάξεις, ξέρω εγώ, τη νότα, ξέρω, τη δομή και αυτά. Ξέρω εγώ, εδώ πέρα μπορώ να βάλω ήλιο. Ωραία. Και ξέρω μπορείς να βάλεις πολλά πράγματα για να το δείξεις στο φίλο σου και τέτοια, ξέρω, σαν να τον προκαλεί κάποιος και αυτά. Ξέρω να του πεις θα σε δω μετά το σχολείο. Ξέρω κάτι τέτοια και να το ηχογραφείς σαν κάποιος μεγάλος. Ωραία. Τώρα, η τρίτη εφαρμογή είναι το Car Damage. Εδώ είναι, ξέρω εγώ, μπορείς να τραβήξεις μια φωτογραφία ενός αυτοκινήτου και τα λοιπά και μισό λεπτό να δείτε τι έχω κάνει δηλαδή. Θα μπω. Μισό, να. Εδώ πέρα παραδείγματος χάρη έχω πάρει τη φωτογραφία ενός αυτοκινήτου φίλων μου και έχω βάλει, ξέρω, σαν είναι σπασμένο εδώ πέρα το παράθυρο και να έχει μπροστά μια γατζουνιά. Εδώ πέρα μπορείς να βάλεις βαθουλώματα και τα λοιπά, ξέρω εγώ, και να το δείξεις στο φίλο σου και να γίνει τρελός, ξέρω εγώ, να το χάψεις, κάτι τέτοιο. Η επόμενη εφαρμογή είναι το Maze Game. Δεν ξέρω αν το έχετε δει στο YouTube και τα λοιπά, αλλά είναι, ξέρω εγώ, ένα παιχνίδι που άμα συνεχίσεις, ξέρω εγώ, σε μια στιγμή θα σου βγει, ξέρω εγώ, ένα τέρας. Δεν μπορώ να το κάνω τώρα γιατί δεν έχω πολύ χρόνο. Πάντως τέλος πάντων υπάρχει μια παρόμοια εφαρμογή, αλλά που τραβάει, ξέρω, και μπροστινή κάμερα, τραβάει την φάτσα του ατόμου που παίζει και ξέρω μπορείς να δεις τη μούρη του όταν τρομάζει. Είναι πολύ ωραίες εφαρμογές. Πηγαίνετε δείτε τις κατεβάσεις ή από το Aptoid εδώ ή από το Play Store. Είναι πάρα πολύ καλές εφαρμογές. Δείτε εκεί τα ονόματα λίγο. Μέχρι την επόμενη φορά, XD, σας λέει αντίο.